Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ζώη Νικόλα, ο καρδιολόγος. Είναι στην ομάδα διοργάνωσης του συνεδρίου, το οποίο ξεκινάει σήμερα στο ξενοδοχείο Βυζαντινό στην Άρτα. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για την διοργάνωση τη συγκεκριμένη που θα έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενήσουμε στην πόλη μας και τι περιλαμβάνει. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα να μιλήσω. Είναι το πρώτο συνέδριο καρδιολογίας στην πόλη μας και μάλιστα είναι και το πρώτο συνέδριο, νομίζω, πανελλαδικά με τέτοια θεματολογία. Θα μιλήσουμε ουσιαστικά για την καινοτομία στη θεραπευτική αλλά και σε όλες τις πτυχές της καρδιολογίας και της ιατρικής γενικότερα και θα συζητήσουμε με συναδέλφους διακεκριμένους επιστήμονες από όλη την Ελλάδα για το πού είμαστε και κυρίως για το πού θα πάμε σε μερικά χρόνια από τώρα. Η καρδιά μας σήμερα αντιμετωπίζει πιο πολλά προβλήματα από παλιότερα. Φοβάμαι πως ναι και φοβάμαι ότι είναι πιθανότατα πολύ περισσότεροι οι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να βρούμε αυτά τα προβλήματα και αυτό ακόμα και εμάς τους ίδιους σαν κλινικούς γιατρούς πολλές φορές μας μπερδεύει. Και εδώ έρχεται η τεχνολογία εχμής, η οποία θα δώσει, πιστεύω, μακροπρόθεσμα τη λύση σε αυτό το πρόβλημα, όλον τον όγκο αυτών των δεδομένων που παίρνουμε από τις διαγνωστικές εξετάσεις που κάνουμε, από όλα τα δεδομένα που έχουμε για τους ασθενείς μας, σε ποιους να δώσουμε προτεραιότητα και πώς να κάνουμε πιο στοχευμένη θεραπεία. Το συγκεκριμένο συνέδριο, τι πιστεύετε ότι έχει να προσφέρει στην περιοχή μας? Πρώτα-πρώτα είναι μια πολύ καλή αρχή για να μπει η Άρτα στο συνεδριακό τουρισμό. Και το λέω αυτό γιατί συμμετέχω και σαν ομιλητής σε όλα τα συνέδρια της καρδιολογικής εταιρείας. Δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει από συμμετοχή ακόμα και από το Πανελλήνιο Καρδιολογικό Συνέδριο. Δηλαδή, αν δείτε το πρόγραμμα, οι άνθρωποι που συμμετέχουν είναι πραγματικά και διακεκριμένοι επιστήμονες, πολύ γνωστοί ο καθένας στο τομέα τους και είναι πολύ μεγάλη τιμή που έρχονται εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι όλοι πλέον θα έχουν στο μυαλό τους ότι και η πόλη μας ανήκει στο συνεδριακό χάρτη, μπορούν να δουν και τις ομορφιές της περιοχής, θα ξαναγηθούν φυσικά εδώ πέρα και νομίζω ότι θα είναι η απαρχή για μια σειρά τέτοιων εκδηλώσεων στην πόλη μας. Επίσης θα ενημερωθεί με την εκδήλωση που υπάρχει για το κοινό, θα ενημερωθεί ο κόσμος από άτομα που είναι στην αιχμή, όπως για παράδειγμα ο κ. Αναστασάκης που θα μιλήσει το απόγευμα, ο οποίος είναι υπεύθυνος της μικροκαρδιοπάθειας στο Νάσιο. Ακόμα και πολλοί ασθενείς του θα παρευρίσκονται στην αίθουσα Σκουφά. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει πολλά μάθει και πολλά να ρωτήσει φυσικά τους ανθρώπους που θα έρθουν εδώ. Θεωρείτε ότι το αντικείμενο μπορεί να πλησιάσει πολύ κοντά στον κόσμο ή θα έχει τεχνογνωσία σε τέτοιο επίπεδο που θα τους δυσκολέψει? Νομίζω ότι είναι τέτοια η φύση των ομιλιών και έτσι όπως έχει γίνει το επιστημονικό πρόγραμμα που συνδυάζει και τα δύο. Απευθύνεται και σε εξειδικευμένους επιστήμονες οι οποίοι έχουν να εμπλουτίσουν τις γνώσεις τους από αυτά που θα πούμε και θα ακούσουμε, αλλά νομίζω ότι και επειδή ο κόσμος πλέον σήμερα είναι εξοικειωμένος με την επιστήμη και με την τεχνολογία αιχμής, με την τεχνητή νοημοσύνη, νομίζω ότι είναι πράγματα που μπορούν να παρακολουθήσουν και πράγματα που τους αφορούν. Γιατί αν σκεφτείτε, εμείς θα μιλήσουμε και για διαγνωστική, τα οποία είναι πράγματα που ο κόσμος ακούει καθημερινά. Θα μιλήσουμε ακόμα και για την εκπαίδευση των γιατρών σε αυτές τις νέες μεθόδους και είναι σημαντικό πλέον, στην εποχή που ζούμε, υπάρχουν δύο σημαντικές λέξεις και φράσεις που χρησιμοποιούμε στο εξωτερικό και νομίζω και σιγά σιγά θα χρησιμοποιήσουμε και στην Ελλάδα, τουλάχιστον πρέπει να το κάνουμε, είναι το shared decision making, που είναι δηλαδή το να συζητάμε με τους ασθενείς μας για τα προβλήματά τους και πώς μπορούν αυτά να αντιμετωπιστούν και αυτό νομίζω ότι πλέον το καταλαβαίνουν και οι ασθενείς και θέλουν να παρακολουθούν, δεν βλέπουν δηλαδή, τα συνέδριά μας σαν κάτι αποξενωμένο, αλλά και αυτό που λέγεται στο εξωτερικό ως low value care. Δηλαδή, το να κάνουμε διαγνωστικές εξετάσεις οι οποίες είναι ακριβές και οι οποίες δεν έχουν κάποια μεγάλη κλινική σημασία για τους ασθενείς, επειδή όλοι μας τα πληρώνουμε αυτά, νομίζω ότι ο κόσμος που είναι συνειδητοποιημένος και το ξέρει και θέλει να το παρακολουθήσει, θα μάθει πολλά πράγματα πάνω σε αυτό. Τελικά, σαν καρδιολόγος, τι έχετε να πείτε στον κόσμο, τι πρέπει να κάνουμε για να μην νοσήσει η καρδιά μας? Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να μην νοσήσει ποτέ. Το ιδανικό θα ήταν να είμαστε όλοι χαρούμενοι και αισιόδοξοι και το έχω ξαναπεί αυτό. Σίγουρα καλό είναι, πέρα από τα προφανή, το να μην καπνίζει, να μην κάνει καθιστική ζωή κάποιος και να ασκείται, να ακούει τις συμβουλές του ειδικού, χωρίς να ζει τη ζωή του σαν να είναι μόνιμα εν δυνάμει ασθενής. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου. Θέλουμε υγιείς ανθρώπους, όχι ασθενείς. Ξεκινάει το συνέδριο σήμερα και συνεχίζεται και αύριο. Ναι. Θα έχουμε ένα πρόγραμμα από τις 3:30 το μεσημέρι σήμερα μέχρι τις 8 το βράδυ. Στις 8 το βράδυ θα υπάρχει μια παράλληλη εκδήλωση στην αίθουσα του Συλλόγου Σκουφά
που είναι ανοιχτή για το κοινό και να γίνουν και ερωτήσεις από το κοινό. Και αύριο από τις 9 το πρωί μέχρι αργά το απόγευμα, το βράδυ, θα έχουμε εδώ εκλεκτούς συναδέλφους να μιλήσουν για όλα τα θέματα που συζητήσαμε. Είσαστε ευχαριστημένος από όλη αυτή τη διαδικασία της διοργάνωσης? Ναι, φυσικά. Καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Unifarma και στην κυρία Τσέτη, αλλά και στον κύριο Ντίβα που ανέλαβε όλη τη διαδικασία. Είναι κάτι πρωτόγνωρο και για μας εδώ στην περιοχή. Μαθαίνουμε συνέχεια από αυτά. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από τον τρόπο που έγινε η διοργάνωση, αλλά και με το πώς η ζέση αγκαλιάστηκε και από συναδέλφους μας και από πιο νέους συναδέλφους και από τον κόσμο της πόλης. Νομίζω ότι θα είναι ένα επιτυχημένο συνέδριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.